Καλησπέρα παιδιά. Γεια. Είμαι ο Μανώλης. Είμαι ο Αδάμ. Αυτό είναι το πρώτο μας βιντεάκι στο YouTube channel Madame Europe. Το φτιάξαμε προκειμένου να σας δείξουμε τι σκοπεύουμε να κάνουμε τους επόμενους 2 μήνες. Να σας βάλουμε λίγο στο concept του ταξιδιού. Θα κάνουμε ένα ταξίδι το γύρο της Ευρώπης με ένα Yamaha Tenere την Dolly. Θα πάμε Δικάβαλο μόνοι μας με αυτή τη μηχανή. Πάμε λοιπόν από την Πάτρα, εκτοπλωτικό στο Μπρι της Ιταλίας, και από εκεί το πρώτο στάδιο θα ανεβούμε την Ιταλία. Δεν ξέρουμε ποιο κομμάτι θα ακολουθηθεί, αν θα γίνει ακριβώς το ταξίδι. Ό,τι μπορούμε θα κάνουμε τέλος πάντων. Σημασία έχει ότι θα έχει πλάκα αυτό που θα κάνουμε. Θα περνάμε καλά. Ο τρόπος που θα κάνουμε το ταξίδι θα είναι μέσα από επαρχιακούς δρόμους και χωματόδρομους. Ξεκινάμε 4 Ιουλίου, το ταξίδι θα διαρκέσει γύρω στις 50 μέρες. Έχουμε ένα αρκετά χαμηλό budget και ελπίζουμε να μείνουμε όλα τα βράδια έξω με ώρα στη φύση. Το ταξίδι, όπως το έχουμε υπολογίσει αυτή τη στιγμή με το χάρτη που έχουμε φτιάξει, βγαίνει γύρω στα 13-14.000 χιλιόμετρα. Ελπίζουμε να ακολουθήσουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο κομμάτι αυτού. Και να ακολουθήσετε εμάς στη σελίδα του Facebook Madame Europe, γιατί θα έχουμε και live streaming. Μία φορά τη μέρα, συγκεκριμένη ώρα. Έχουμε και YouTube channel. Εκεί θα βλέπετε και τα βιντεάκια όπως αυτό που θα ανεβαίνουν στο YouTube σε αυτό το κανάλι. Τα βιντεάκια τα υπόλοιπα ελπίζουμε να μην είναι σαν και αυτό, να έχουν περισσότερο ενδιαφέρον. Θα τα μοντάρει ο Αριστοτέλης Πετρίδης. Θα έχουν πλάνα από όλο μας το ταξίδι. Θα μας παρακολουθείτε μέσα από τη σελίδα. Μέσα από το Instagram, με συγκεκριμένα hashtag όπως το The Hammock Stories και άλλα που θα ανεβούν σε λίγο καιρό. Σας παρακαλούμε πολύ, stay tuned, subscribe, like.